Γεια σου. Είμαι ο Πολύμπιος και είμαι βιολόγος άγριας ροής. Έκανα πάντα ό,τι περνούσε από το χέρι μου για να ασχολούμαι με αυτά τα πλασματάκια. Όμως μάζεψε. Τελικά έπλεξα με ανθρώπους. Και ενώ όλοι γύρω μου λένε να σκεφτώ έξω από το κουτί, εγώ απλά θέλω να κάνω αυτό το κουτί πράσινο. Καλώς τους μου σε άλλο ένα πράσινο κουτί σήμερα. Βλέπετε και την κουρτίνα μου βέβαια, δεν πειράζει. Να μου τη ματιάσετε μόνο. Λοιπόν, βλέπετε ένα μικρό ενιδριάκι. Προφανώς θα βάλουμε κάτι που δεν μπορεί να ζήσει σε άλλου είδους έκθεμα. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο περίεργο ζωάκι. Είναι σαλιγκάρια, αλλά όχι οποιαδήποτε σαλιγκάρια. Είναι τα γιγάντια αφρικανικά σαλιγκάρια. Τα δικά μου είναι μικρά, στη συγκεκριμένη περίπτωση, και θα δούμε ένα τώρα. Γενικά όμως, πού θα το δούμε ρε παιδιά, να το. Γενικά όμως, είναι ένα τεράστιο είδος σαλιγκαριού. Το όστρακό του, που μοιάζει παραπάνω με θαλάσσιο, όχι σε σχέση με αυτά που έχουμε εμείς τέλος πάντων της ξηράς, μπορεί να φτάσει 20 εκατοστά και το βάρος του σχεδόν 1 κιλό. Προφανώς ζουν στην Αφρική, το λέει και το όνομά τους, και θα τους φτιάξω ένα έκθεμα μέχρι να μεγαλώσουν αρκετά, ούτως ώστε να προχωρήσουμε σε ένα μεγαλύτερο μέγεθος. Θα τους βάλουμε υπόστρωμα βεβαίως και φυτά. Θα ξεκινήσω περιέργως με τα φυτά και όχι με το υπόστρωμα, διότι θέλω να κρατήσω τα γλαστράκια. Θα βάλω τα φυτά ολόκληρα με τα γλαστράκια τους. Αυτό θα το δείτε τώρα λίγο ταλαιπωρημένο, επειδή ξέχασα να το ποτίσω, αλλά έχει πιει το νεράκι του, είναι ζήτημα μερικών ωρών να επανέλθει. Ο λόγος που θα αφήσω τις γλάστρες είναι γιατί τα σαλιγκαράκια μου σκάβουν και θάβονται και δεν θέλουν να μου τα ξεριζώνουν κάθε 3 και λίγο. Και έτσι, αφού έχω βάλει τις γλάστρες, θα βάλω τώρα το υπόστρωμα να καλύψουμε αυτή την ασχήμια του πλαστικού. Φυτά με σαλιγκάρια ακούγεται λίγο περίεργο, γιατί τα σαλιγκάρια προφανώς τρώνε τα φυτά. Βέβαια, αυτά είναι φυτά τα οποία δεν είναι της προτιμησής τους και δεν είναι και επικίνδυνα για τα σαλιγκάρια. Ακόμα και αν κάνουν μια δαγκονίτσα μέχρι να αποφασίσουν ότι δεν τους αρέσουν, δεν θα πάθουν κάτι. Είναι ένας κρότονας, ένα ροζουλί, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λένε αυτό. Και θα βάλουμε και μια αφρικανική βιολέτα, αυτή θα τη βάλουμε βέβαια γυμνόριζη, διότι δεν έχει ιδιαίτερη ρίζα και δεν θα την πειράξουν πολύ. Το υπόστρωμα που χρησιμοποιώ είναι κομμάτια καρύδας. Κομμάτια καρύδας και όχι φλοιός καρύδας, για 2 λόγους. Ο πρώτος ήταν ότι δεν το πρόσεξα και αν το πρόσεχα θα έπαιρνα φλοιό καρύδας. Ο δεύτερος είναι ότι τα κομμάτια μπορεί να με βοηθήσουν στο να μην αναστατώνουν ιδιαίτερα το υπόστρωμα τα σαλιγκάρια, να μην είναι τόσο εύκολο δηλαδή να θαυτούν, ούτως ή άλλως θα έχουν κρυψώνες για να κρύβονται και έτσι δεν θα χρειάζεται κάθε 3 και λίγο να επεμβαίνω. Λοιπόν, θα προσέξετε ότι στάζει το υποστρώμά μου, αυτό είναι γιατί είναι βρεγμένο, πολύ βρεγμένο, όχι σε σημείο που να είναι πλημμυρισμένο φυσικά, αλλά η υγρασία και το σαλιγκάρι, το ξέρουμε αυτό και από τα δικά μας είδη, πάνε μαζί. Χρειάζονται δηλαδή υψηλή υγρασία, προκειμένου να μπορούν να είναι ξύπνια και όχι σε νάρκη και να κινούνται στο χώρο. Λοιπόν, άλλη μια χούφτα νομίζω και έχουμε καλύψει τις γλάστρες. Τέλεια. Κάτσε να το δω κι εγώ λίγο πώς φαίνεται. Μια χαρά, υπέροχο. Έχω ήδη κάνει ένα χαμούλι στο μπροστινό γυαλί. Ωραία. Λοιπόν, θα τους βάλω και ένα ξύλο για να υπάρχει ένα ενδιαφέρον περισσότερο στο ενδιάτημά τους και να μπορούν να σκαρφαλώνουν, να αξιοποιήσουμε τρισδιάστατα το χώρο δηλαδή. Το κάνουν αυτό, ανεβαίνουν και πάνω στα γυαλιά
Και κρέματο και ανάποδα, στο γυαλί της οροφής. Θα το δούμε αυτό στις επόμενες μέρες. Ας βάλουμε και την βιολέτα μας την αφρικανική. Να τη βάλουμε, παιδιά, για προτείνετε. Λοιπόν, θα τη βάλουμε από εδώ, ούτως ώστε αυτή η γωνία να είναι ο σταθμός ταΐσματος. Ας μετακινήσω λίγο το ξύλο για να βολευτώ. Ωραία. Και τώρα νομίζω ότι είμαστε μια χαρούλα. Πάνω θα βάλω τριμμένο κοκοφίνικα, καρύδα ουσιαστικά. Είναι ακριβώς το ίδιο που έχω βάλει και στο υπόστρωμα, απλά το έχω περάσει από το blender. Ούτως ώστε να μπορούν να ολισθαίνουν, γιατί τα λυπάμαι τα καημένα να σέρνονται στα κομματάκια, είναι σκληρά τα κομμάτια του κοκοφίνικα. Ούτως ή άλλως τα σαλιγκάρια είναι γαστρόποδα, από τις ελληνικές λέξεις γάστρα και πόδι, που σημαίνει ότι περπατούν με την κοιλιά τους. Οπότε όσο το διευκολύνουμε, καλό είναι. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε μια χαρά. Έχει και αρκετό βάθος, αν τελικά καταφέρουν και θέλουν να θαυτούν στο υπόστρωμα. Βλέπετε ότι το συγκεκριμένο έκθεμα είναι αρκετά μικρό, οπότε δεν έχει νόημα να κάνω αυτό που βάζουμε πιο χαμηλά το υπόστρωμα μπροστά και πιο ψηλά στο τέλος για να υπάρξει προοπτική. Ούτως ή άλλως είναι 20 πόντους στο πλάτος του, καμία προοπτική δεν μπορεί να υπάρξει. Ας τα αφήσουμε να περάσουν καλά. Όπου υπάρχει υψηλή υγρασία, υπάρχει κίνδυνος της μούχλας, των μυκήτων κλπ. Γι' αυτό τι θα βάλω? Θα βάλω ισόποδα και κολέμπολα. Τα θυμάστε? Τα έχουμε δει και σε άλλα εκθέματα. Αυτά που τρώνε ό,τι περισσέψει και αποτρέπουν τους μύκητες και τη μούχλα. Τα ισοποδάκια ψιλοφαίνονται, αν προσέξετε. Τα κολέμπολα με τίποτα, είναι μικροσκοπικά. Λοιπόν, αφού βάλαμε και όλα αυτά, θα τους βάλω και λίγο μαρουλάκι για το καλωσόρισμα, να έχουν κάτι να τσιμπήσουν. Και είναι ώρα να βάλουμε τα σαλιγκαράκια μας. Λοιπόν, κάποιοι φίλοι με ρώτησαν αν είναι ζευγάρι. Είναι ζευγάρι και ξέρετε πώς το ξέρω? Επειδή τα σαλιγκάρια είναι ερμαφρόδιτα, παιδιά. Χρειάζεται απλά να έχεις δύο. Δεν χρειάζεται να ψάχνεις αρσενικό και θηλυκό, γιατί και τα δύο είναι και αρσενικά και θηλυκά. Επομένως, αν έχεις δύο, έχεις και ζευγάρι. Τώρα, βέβαια, για να αναπαραχθούν θα πρέπει να μεγαλώσουν αρκετά. Είναι γύρω στους 5 πόντους και πρέπει να φτάσουμε πάνω από 15 για να μπορέσουν να αναπαραχθούν. Έχουμε χρόνο μπροστά μας. Είναι ζωάκια που ζουν κάμποσο για το είδος τους. Δηλαδή, για σαλιγκάρια, ας πούμε, το να ζήσεις 7 χρόνια και 8 είναι κάτι εξαιρετικό. Αυτό που δεν έχω βάλει αυτή τη στιγμή, αλλά σύντομα αύριο π.χ. θα φέρω να βάλω γιατί ξέχασα να προμηθευτώ, είναι ένα κόκαλο σουπιάς, το οποίο είναι απαραίτητο για να το τρώνε και να φτιάχνουν το όστρακό τους καθώς μεγαλώνουν. Θέλουν, δηλαδή χρειάζονται το ασβέστιο, χρειάζεται μια πηγή ασβεστίου. Γενικά η φροντίδα τους είναι πολύ απλή, κάθε μέρα λαχανικά, όχι μόνο μαρούλια, ντοματούλα και αγκούρι και πράσινα φύλλα γενικότερα και διάφορα. Και καρότο θα μπορούσαμε και κολοκύθι θα μπορούσαμε. Η υγρασία να παραμένει υψηλή και το χειμώνα να είναι σε ένα ζεστό σημείο. Να μην τα αφήσουμε δηλαδή να κρυώσουν, γιατί είναι τροπικά ζώα, είναι αφρικανικά, δεν είναι της δικής μας υπήρου. Δεν μπορούμε να τα παραλληλήσουμε με τα δικά μας σαλιγκάρια που ζουν το χειμώνα και βασικά τότε είναι και η εποχή που βγαίνουν. Τα συγκεκριμένα θέλουν τη ζέστη τους, οπότε όταν έρθει ο χειμώνας θα βάλω μία μικρή πλάκα θερμαντική στο ένα
πλάι, μάλλον πίσω για να μην τη βλέπω κιόλας, και θα προσπαθήσω να διατηρήσω σε ανεκτά επίπεδα τη θερμοκρασία τους με αυτόν τον τρόπο. Προφανώς ο στόχος μου δεν είναι να τα έχω το χειμώνα στους 35 και 40 βαθμούς, αλλά σίγουρα ένα 20 22 θα τους το προσφέρω και είναι αρκετό. Αυτά και για σήμερα. Ορίστε, ένα πράσινο κουτί με αφρικανικά σαλιγάρια. Καλή συνέχεια.